ψηλά στα καταράχια. Σου λένε τα ειδόνια στα κλαριά πως ήρθε καλοκαίρι. Πως ήρθε καλοκαίρι. Μα οι λεβέντες στους αγρούς το στάρι να περίσουν. Το στάρι να περίσουν. Το στάρι να περίσουνε και την ομή να βγάλουν. Και την ομή να βγάλουν. Για να γιορτάσουν τα γυαλιού, Να ρίξουν το σημάδι, να τους κοιτάζουν οι όμορφες και να τους καμαρώνουν. Τι κάνεις εδώ, ρε? Μαζεύω ήλιο. Γιατί δεν πας να δουλέψεις? Τι μεροκάματο δίνεις? Τον κακό στο φλάρο δίνω. Συμφωνία, ρε, θα σου κάνω. Έτσι είναι αυτά. Μου λες τόσα και άμα δεν μ' αρέσει κάθομαι και βαράω ομιγές. Βλέπεις οι Τούρκοι έφυγαν και αφεντάδες σαν και εσένα λένε ότι όλοι οι Έλληνες είμαστε ελεύθεροι τώρα. Σκάσε!